Ανάλεκτα γνώσεις. Μέσα στα βιβλία και στις βιβλιοθήκες ζει η σοφία των αιώνων. Ανάλεκτα γνώσεις. Μια σειρά podcast της Βιβλιοθήκης του Πανεπιστημίου Κύπρου. Σε κάθε επεισόδιο συζητάμε για παιδεία, γνώση, πληροφόρηση, επιστημονική έρευνα και φιλαναγνωσία. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Με ιδιαίτερη χαρά σας καλωσορίζουμε σε άλλο ένα επεισόδιο της νέας σειράς podcast της Βιβλιοθήκης του Πανεπιστημίου Κύπρου με τίτλο «Ανάλεκτα γνώσεις». Η εν λόγω σειρά αποτελεί ένα καινοτόμο μέσο επιστημονικής επικοινωνίας και διαλόγου με στόχο την ανάδειξη θεμάτων που άπτονται της παιδείας, της γνώσης και της έρευνας, τη συστηματική διερεύνηση του ρόλου των βιβλιοθηκών στη σύγχρονη κοινωνία και στο ψηφιακό περιβάλλον, την ενίσχυση της φιλαναγνωσίας και της πολιτιστικής συνείδησης, καθώς και την προώθηση της βιβλιοθήκης ως χώρου καινοτομίας, έρευνας και διαλόγου. Είμαι η Νάσια Χαραλάμπους, συντονίστρια της ομάδας προβολής και προώθησης της Πανεπιστημιακής Βιβλιοθήκης και σήμερα έχω τη χαρά να φιλοξενώ στο στούντιο του Πανεπιστημίου Κύπρου, στην Πανεπιστημιούπολη, τον κύριο Ανδρέα Καπανδρέου. Ο κύριος Καπανδρέου είναι χωρίς αμφιβολία το καταλληλότερο άτομο για να συζητήσουμε το σημερινό μας θέμα, καθώς διαθέτει πολυετή εμπειρία στο χώρο των βιβλιοθηκών και βαθιά γνώση για το πώς εξελίσσεται ο ρόλος του βιβλιοθηκονόμου στη σύγχρονη κοινωνία. Μέσα από το έργο του έχει συμβάλει ουσιαστικά στην ανάπτυξη και τον εξυγχρονισμό των υπηρεσιών πληροφόρησης, ενώ έχει διαχρονικά αναδείξει τη βιβλιοθήκη ως χώρο μάθησης, καινοτομίας και πολιτισμού. Κύριε Καπανδρέου, σας ευχαριστώ θερμά που αποδοχτήκατε την πρόσκλησή μας και καλωσορίσατε στο Ανάλεκτα Γνώσεις. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση στα Ανάλεκτα Γνώσεις και για την ευκαιρία που μου δίνετε να μιλήσουμε και να εξηγήσουμε στον κόσμο τι ακριβώς είναι ο βιβλιοθηκονόμος, με τι ασχολείται στην καθημερινότητά του. Πριν προχωρήσουμε όμως στη συζήτησή μας, είναι σημαντικό να παρουσιάσουμε ένα σύντομο αλλά περιεκτικό βιογραφικό σας, ούτως ώστε το ακροατήριο να αποκτήσει μια ολοκληρωμένη εικόνα για την επιστημονική και επαγγελματική σας διαδρομή. Ο κύριος Ανδρέας Καπανδρέου είναι βιβλιοθηκονόμος και συγγραφέας, σπούδασε βιβλιοθηκονομία, επιστήμες της πληροφόρησης και επιστήμες της αγωγής συνεχιζόμενη εκπαίδευση. Εργάζεται στο Πανεπιστήμιο Κύπρου ως υπεύθυνος του τομέα συστημάτων και τεχνολογιών πληροφόρησης της βιβλιοθήκης. Από το Σεπτέμβριο του 2023 επιμελείται και παρουσιάζει τη ραδιοφωνική εκπομπή Λογοτεχνία στα Αρζιανά, πρώτο πρόγραμμα του ΡΙΚ και ραδιοφωνικό σταθμό του Πανεπιστημίου Κύπρου UCY Voice. Είναι διορισμένο μέλος της Συμβουλευτικής Επιτροπής για την Κυπριακή Βιβλιοθήκη για τα έτη 2024-2027 και έχει οριστεί από το Υφυπουργείο Πολιτισμού μαζί με άλλους ομότεχνους του ως πρέσβης πολιτισμού μέχρι το 2026. Διετέλεσε μέλος του Συμβουλίου του Πανεπιστημίου Κύπρου, πρόεδρος της Κυπριακής Ένωσης Βιβλιοθηκονόμων Επιστημόνων Πληροφόρησης και ΒΕΠ και είναι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Ελληνικού Πνευματικού Ομίλου Κύπρου. Το 2010 συνέγραψε μαζί με τον αείμνηστο Φίλιππο Τσιμπόγλου το στρατηγικό σχέδιο ανάπτυξης της Κυπριακής Βιβλιοθήκης από την πραγματικότητα στο ιδεώδες μέσω του εφικτού. Από το 2010 διατηρεί το ιστολόγιο Ανδρέας Καπανδρέου που ασχολείται με τη λογοτεχνία, τα βιβλία και τον πολιτισμό. Όπως είπαμε και πιο πάνω, είναι συγγραφέας, μιας και έχει γράψει 7 βιβλία, διηγήματα, μυθιστόρημα, ποίηση, παιδικό παραμύθι, καθώς και στίχους για τραγούδια. Κύριε Καπανδρέου, πραγματικά διαθέτεται ένα εξαιρετικά πλούσιο βιογραφικό με πολυετή εμπειρία στον χώρο των βιβλιοθηκών και της πληροφόρησης και μεγάλη σημαντική συμβολή στην ανάπτυξη της Κυπριακής Βιβλιοθήκης, ραδιοφωνικές δράσεις, διακρίσεις, συγγραφείς, όλα αυτά. Η σημερινή συζήτηση είναι πάρα πολύ σημαντική, καθώς έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε μαζί σας για το ρόλο του βιβλιοθηκονόμου, για το επάγγελμα του βιβλιοθηκονόμου, ποιος είναι ο ρόλος του στη σύγχρονη κοινωνία και πώς ο βιβλιοθηκονόμος στη σύγχρονη εποχή συνδυάζει επιστήμη, πολιτισμό και αντιμετωπίζει τις νέες προκλήσεις στο επάγγελμα. Θα ήθελα όμως ακριβώς εξαιτίας του πλούσιου βιογραφικού σας και της πολυετής εμπειρίας σας να ξεκινήσουμε από τη δική σας προσωπική διαδρομή και να σας ρωτήσω τι ήταν αυτό το οποίο σας όθησε να ασχοληθείτε με το επάγγελμα του βιβλιοθηκονόμου. Ήταν αυτό που λέμε ήθελα από μικρός να γίνω βιβλιοθηκονόμος, αγαπούσα τα βιβλία, αγαπούσα τη γνώση. Πριν απαντήσω να κάνω μια διευκρίνηση, το Καπανδρέου είναι το λογοτεχνικό μου ψευδόνυμο, επειδή πολλοί μπορεί να με γνωρίζουν Ανδρέα Καπανδρέου, ειδικά μέσα στο Πανεπιστήμιο Κύπρου. Ωραία, ευχαριστούμε. Λοιπόν, έχω επιλέξει να σπουδάσω βιβλιοθηκονομία και επιστήμες της πληροφόρησης, εμπνέομενος από την αγάπη μου για το βιβλίο και την γνώση, γιατί από μικρός είχα μια τάση προς την ανάγνωση, προς το διάβασμα, προς το βιβλίο. Πιστεύω στην αξία της πληροφόρησης ως θεμέλιο εκπαίδευσης και στον κοινωνικό ρόλο της βιβλιοθήκης
ως πηγή πληροφόρησης και ως ένας οργανισμού που προωθεί την πρόοδο, την ισότητα και την διαβίου μάθηση. Οπότε είναι με χαρά που υπηρετώ σε αυτόν τον τομέα. Υπήρξε κατά τη διάρκεια της επαγγελματικής σας διαδρομής, συνήθως υπάρχουν σημεία καμπής στη ζωή μας, υπάρχουν μέντορες, υπάρχουν άτομα τα οποία μας εμπνέουν για να ασχοληθούμε με κάτι ή για να εμβαθύνουμε σε αυτό με το οποίο έχουμε ασχοληθεί. Υπήρξε κάποιος δικός σας μέντορας, κάποιος προσωπικός σας άνθρωπος ο οποίος σας ενέπνευσε να εμβαθύνετε στο επάγγελμά σας? Αν θα έπρεπε να αναφερθώ σε ένα άτομο, αυτό σίγουρα θα ήταν ο πρώην διευθυντής της Βιβλιοθήκης του Πανεπιστημίου Κύπρου και ο μετέπειτα διευθυντής της Εθνικής Βιβλιοθήκης της Ελλάδος, ο αείμνηστος Φίλιππος Τσιμπόγλου, τον οποίο δυστυχώς χάσαμε νωρίς. Με τον Φίλιππο δουλέψαμε μαζί για 15 χρόνια, από το 1999 μέχρι το 2014, και μπορώ να πω ότι ξεχώριζε για την ευθυκρισία, την υπομονή του και την εμπνευσμένη ηγεσία που είχε. Ήταν άνθρωπος των συνεργασιών και θα τον θυμόμαστε πάντα για το πάθος που είχε για τις βιβλιοθήκες, την προσωπική του καθοδήγηση και την ανθρωπιά αλλά και το ήθος του. Σύγχρονος ηγέτης. Ποιο είναι το προσωπικό σας όραμα όσον αφορά? Είσαστε και υπεύθυνος σε έναν πολύ σημαντικό τομέα της Βιβλιοθήκης του Πανεπιστημίου Κύπρου. Αν μπορούσατε να σχεδιάσετε το στρατηγικό πλάνο της Βιβλιοθήκης, το στρατηγικό σχεδιασμό που θα έχει για τα επόμενα χρόνια η Βιβλιοθήκη του Πανεπιστημίου Κύπρου, ποιο θα ήταν το προσωπικό όραμα το οποίο θα σας καθοδηγούσε σε αυτόν τον τομέα? Να πω πρώτα το προσωπικό γενικό μου όραμα για τις βιβλιοθήκες στην Κύπρο είναι να καταλάβουν επιτέλους οι ηθήνοντες τη σπουδαιότητα των βιβλιοθηκών. Μάλιστα. Και να αποκτήσει επιτέλους η χώρα μας την εθνική βιβλιοθήκη που της αξίζει. Τώρα, όσον αφορά πιο συγκεκριμένα τη Βιβλιοθήκη του Πανεπιστημίου Κύπρου, τώρα η πρόσβαση στη γνώση πρέπει να παρέχεται απρόσκοπτη και να διατίθεται προς κάθε ενδιαφερόμενο χωρίς όρια, διακρίσεις και περιορισμούς, εκμεταλλευόμενοι πάντα τη σύγχρονη τεχνολογία που μας βοηθά πάρα πολύ στις μέρες μας. Αναφερθήκατε στη σημαντικότητα της εθνικής βιβλιοθήκης και να σας ρωτήσω μέσα από αυτό, τι είναι αυτό που αγαπάτε περισσότερο στα βιβλία και στη φιλαναγνωσία? Τι είναι αυτόν το όραμα το οποίο χρειάζεται να αποκτήσουν οι πολίτες σήμερα, ώστε να αντιληφθούν το πόσο σημαντικά είναι τα βιβλία και η φιλαναγνωσία? Αυτό που αγαπώ περισσότερο στα βιβλία είναι η ανεξάντλητη πηγή γνώσης που μας δίνουν, η έμπνευση, η ελευθερία που προσφέρουν. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που εργάζομαι σε ένα περιβάλλον που έχω πρόσβαση σε όποιο βιβλίο θέλω. Ναι. Τα βιβλία μας δίνουν τη δυνατότητα να ταξιδέψουμε σε άλλους κόσμους, να γνωρίσουμε νέες ιδέες και διαφορετικές οπτικές, να εξελίξουμε τον εαυτό μας. Η φιλαναγνωσία, πέρα από την αγάπη και την ανάγνωση, είναι ένας τρόπος ζωής που ανοίγει πόρτες στη γνώση, ενισχύει την κριτική σκέψη και γενικότερα καλλιεργεί την ανθρώπινη ψυχή. Οπότε είναι πολύ σημαντικό για κάποιον να διαβάζει κανονικότατα τα βιβλία. Είναι όλοι αυτοί οι λόγοι οι οποίοι σας όθησαν στο να γίνετε συγγραφέας και να γράψετε το πρώτο σας βιβλίο? Μάλλον προηγήθηκε η ανάγκη μου για έκφραση μέσω της συγγραφής και αφού μαζεύτηκαν αρκετά διηγήματα μου, αποφάσισα να τα. Ποιο ήταν το πρώτο σας βιβλίο? Το πρώτο μου βιβλίο ήταν το τρομακτικό μυστικό του Άινστάιν, αλόκοτα διηγήματα, που εκδόθηκε το 2010 από τις εκδόσεις του Κώστα Επιφανίου. Και το τελευταίο νομίζω είναι το παιδικό. Το παιδικό είναι το τελευταίο που τυπώθηκε. Ο Μελίσσον Ταΐς είναι ένα βιβλίο που μιλάει για τον σχολικό εκφοβισμό. Ναι. Υπήρξε κάποια σύνδεση της ταυτότητας σας ως βιβλιοθηκονόμος με την ταυτότητα σας ως συγγραφέας? Δηλαδή, αν δεν ήσασταν βιβλιοθηκονόμος, πιστεύατε ότι θα ασχολόσασταν και πάλι με τη συγγραφή βιβλίων, ποιημάτων, τραγουδιών? Δεν μπορώ να το πω σίγουρα αυτό. Σίγουρα υποσυνείδητα όλα τα βιώματα επηρεάζουν ένα συγγραφέα. Στο πρώτο μου διήγημα, για παράδειγμα, στο πρώτο μου βιβλίο, το τρομακτικό μυστικό του Άινστάιν, στο μότιτλο διήγημα, πρωταγωνιστής είναι ένας βιβλιοθηκονόμος και η υπόθεση ξετυλίγεται γύρω από ένα σπάνιο βιβλίο που ανακαλύπτει τυχαία. Μάλιστα. Δηλαδή θεωρώ ότι υποσυνείδητα με έχει επηρεάσει. Τώρα δεν ξέρω αν ακολουθούσα μια εντελώς διαφορετική πορεία. Αν θα κατέληγα. Εντάξει, αυτή την ευαισθησία και την ανάγκη για γράψιμο την είχα.
Αλλά δεν ξέρουμε ποτέ με διαφορετικές συνθήκες πώς θα εξελισσόταν το πράγμα. Μάλιστα. Κύριε Καπανδρέου, στη σύγχρονη κοινωνία ο ρόλος του βιβλιοθηκονόμου έχει αλλάξει σημαντικά σε σχέση με το παρελθόν. Πλέον δεν περιορίζεται στην οργάνωση βιβλίων, διαχείριση συλλογών, αλλά συνδέεται με την τεχνολογία, την πρόσβαση στην πληροφορία, αυτό είπατε και πριν, στη γνώση, στην εκπαίδευση του κοινού και τη στήριξη διάφορων κοινωνικών ομάδων. Σκοπός αυτής της συζήτησης είναι να κατανοήσουμε τι σημαίνει σήμερα να είσαι βιβλιοθηκονόμος, ποιες δεξιότητες και ποιες σπουδές απαιτούνται, αλλά και ποιες προσωπικές ικανότητες κάνουν έναν βιβλιοθηκονόμο επαγγελματία. Πώς θα ορίζατε σήμερα το επάγγελμα του βιβλιοθηκονόμου? Σαφώς και έχει αλλάξει ο ρόλος του βιβλιοθηκονόμου, ο οποίος έχει εναρμονιστεί με τις νέες τεχνολογικές εξελίξεις αλλά και τις ανάγκες των χρηστών της βιβλιοθήκης. Ο σύγχρονος βιβλιοθηκονόμος πλέον δεν είναι ένας απλός διαχειριστής συλλογής βιβλίων όπως ήταν κάποτε, αλλά και διαχειριστής ηλεκτρονικών πηγών, ψηφιακός μεσάζοντας, εκπαιδευτής ψηφιακού γραμματισμού και ενεργός υποστηρικτής της ακαδημαϊκής και διαβίου μάθησης. Ο ρόλος του λοιπόν έχει εμπλουτιστεί ραγδαία λόγω της τεχνολογίας αλλά και των κοινωνικών αναγκών. Και ποιες είναι αυτές οι δεξιότητες, δηλαδή αν κάποιος σας ρωτούσε σήμερα τι ακριβώς χρειάζεται κάποιος για να μπορεί να ασχοληθεί, ποιες δεξιότητες χρειάζεται να έχει για να υπάρχει ως ταυτότητα ενός σύγχρονου βιβλιοθηκονόμου? Το πρώτο πράγμα θα έλεγα που θα πρέπει να έχει ένας σύγχρονος βιβλιοθηκονόμος είναι η προσαρμοστικότητα σε αλλαγές. Μάλιστα. Γιατί, δηλαδή θα πρέπει να παρακολουθεί τις ραγδαίες τεχνολογικές εξελίξεις που επηρεάζουν και τις βιβλιοθήκες και να τις ενσωματώνει στην καθημερινή του δουλειά. Η διαβίου μάθηση επίσης δεν είναι ένας θεωρητικός όρος που αφορά μόνο τους χρήστες της βιβλιοθήκης, αλλά και τους ίδιους τους βιβλιοθηκονόμους, οι οποίοι καλούνται να συνεχίσουν να εκπαιδεύονται και να μαθαίνουν. Ένας σύγχρονος βιβλιοθηκονόμος θα πρέπει να έχει ψηφιακές δεξιότητες, να μπορεί δηλαδή να διαχειριστεί πληροφοριακά συστήματα, βάσεις δεδομένων, αλλά και να μπορεί να τα δείξει όλα αυτά στους χρήστες. Χρειάζεται δηλαδή να έχει και εκπαιδευτικές αλλά και επικοινωνιακές δεξιότητες. Και αν έπρεπε να περιγράψετε έτσι πολύ σύντομα, με όσο πιο απλά λόγια μπορείτε, τι ακριβώς κάνει ένας βιβλιοθηκονόμος? Πολύ καλή ερώτηση και σε ευχαριστώ που μου την κάνεις, γιατί είναι κάτι που διαρωτούνται πάρα πολύ. Το τι στο καλό κάνουν οι βιβλιοθηκονόμοι και γιατί έχετε τόσους πολλούς. Ναι, και υπάρχουν και διάφοροι μύθοι για το επάγγελμα τους οποίους είναι καλό να αποσαφηνίσουμε σήμερα. Ναι, τι ακριβώς κάνει ένας βιβλιοθηκονόμος? Ο κόσμος δυσκολεύεται να αντιληφθεί τι δουλειές απαιτούνται για την ομαλή λειτουργία μιας βιβλιοθήκης. Ξεκινώντας, θα αναφερθώ στην εξυπηρέτηση των χρηστών. Μάλιστα. Τα αναγνωστήρια, τους δανεισμούς, την πληροφοριακή υποστήριξη προς τους χρήστες. Μετά έχουμε την διαχείριση του υλικού της βιβλιοθήκης, ηλεκτρονικού και έντυπου. Μάλιστα. Για να διαδεθεί το υλικό προς τους χρήστες, πρέπει πρώτα να παραγγελθεί. Προηγείται η παραγγελία του, η παραλαβή του, η καταλογογράφηση και ταξινόμηση του στα συστήματα της βιβλιοθήκης. Για να μπορέσει ο χρήστης να καταφέρει να εντοπίσει το υλικό και να το χρησιμοποιήσει σωστά, πρέπει να εκπαιδευτεί για το πώς θα το κάνει αυτό. Όλες οι πηγές πληροφόρησης της βιβλιοθήκης είναι οργανωμένες σε λογισμικά συστήματα και αποθετήρια, τα οποία απαιτούν τη δική τους διαχείριση. Μετά έχουμε την ανάπτυξη της συλλογής, που πρέπει να παρακολουθείτε και να γίνεται στοχευμένα. Έχουμε το σπάνιο υλικό που χρειάζεται ξεχωριστή φροντίδα και μεταχείριση. Το αρχαιακό υλικό το οποίο ψηφιοποιούμε, τις δωρεές που θέλουν και αυτές τον δικό τους χειρισμό. Και θα αναφερθώ τέλος στην επικοινωνία με τους χρήστες, την πρόθεση του έργου της βιβλιοθήκης, την ενημέρωση των ιστοσελίδων και των μέσων μαζικής δικτύωσης που διατηρεί η βιβλιοθήκη, τις εκδηλώσεις που αναλαμβάνει, τις συνεργασίες της με άλλες βιβλιοθήκες και ιδρύματα. Όλα αυτά αντιλαμβάνεστε πόσο κόπο και χρόνο ακριβώς και άτομα χρειάζονται για να γίνουν. Και αυτό το οποίο ήθελα να προσθέσω πάνω σε αυτό είναι ότι χρειάζεται να γίνει μια εκστρατεία ενημέρωσης για το επάγγελμα του βιβλιοθηκονόμου, γιατί ακριβώς όλα αυτά δεν είναι γνωστά στο κοινό. Ήρθαν παρόντο να ρωτήσω, είπαμε τι κάνει καθημερινά ένας βιβλιοθηκονόμος, ποιες είναι οι βασικές δραστηριότητες του, τι σπουδές χρειάζεται να ακολουθήσει κάποιος για να ακολουθήσει αυτό το επάγγελμα σήμερα. Τι πρέπει να σπουδάσει, ποια πανεπιστήμια υπάρχουν? Υπάρχουν σπουδές στη βιβλιοθηκονομία και τις επιστήμες της πληροφόρησης. Στην Κύπρο δυστυχώς δεν έχουμε κάποια σχολή τέτοια. Στην Ελλάδα υπάρχουν 3. Μία στην Αθήνα, μία στη Θεσσαλονίκη και μία στην Κέρκυρα, πανεπιστημιακού επίπεδου. Και υπάρχουν και επιλογές σε άλλες χώρες, όπως η Μεγάλη Βρετανία ή
οπουδήποτε αλλού. Οι περισσότερες χώρες έχουν ενσωματωμένες στο εκπαιδευτικό του σύστημα και σπουδές στη βιβλιοθηκονομία, η οποία πλέον είναι βιβλιοθηκονομία και επιστήμες της πληροφόρησης. Δηλαδή έχει μεταξελιχθεί, γιατί όπως έχουμε πει, πλέον η εστίαση δεν είναι μόνο στο έντυπο βιβλίο, αλλά γενικότερα στην πληροφορία όπως αυτή διατίθεται είτε ψηφιακή είτε ηλεκτρονική. Και υπάρχουν φυσικώς και μεταψυχιακά προγράμματα ναι. τα οποία μπορεί κάποιος να εξελίξει, να εμβαθύνει τις γνώσεις του, να ενδυναμώσει στους τομείς τους οποίους τον ενδιαφέρουν προσωπικά. Μιλήσαμε πάρα πολύ για το ψηφιακό υλικό. Αποσαφηνίσετε πολύ καλά ποια είναι η δουλειά ενός βιβλιοθηκονόμου, ότι δεν περιορίζεται απλώς στο να βάλει τα βιβλία στα ράφια να εξυπηρετά τους χρήστες, ότι έχουμε διαχείριση πληροφοριών σε έντυπη και ψηφιακή μορφή. Στη σημερινή εποχή, όπου οι ψηφιακές βάσεις και οι ηλεκτρονικοί πόροι γίνονται ολοένα και πιο σημαντικοί, οι βιβλιοθηκονόμοι καλούνται λοιπόν να ισορροπήσουν μεταξύ φυσικού και ψηφιακού υλικού, διασφαλίζοντας την πληρότητα και την προσβασιμότητα της συλλογής. Πείτε μας λίγο πώς οργανώνεται η πληροφορία και το περιεχόμενο στις σύγχρονες βιβλιοθήκες. Η πληροφορία οργανώνεται με βάση διεθνών standards και ο λόγος είναι για να μπορούν αυτά να αλληλεπιδρούν και με άλλα συστήματα, αλλά και να είναι και πιο αποδοτικά. Δεν θα θέλω να τον αναφερθώ σε συγκεκριμένες. Όχι, θα μπούμε σε λεπτομέρειες. Έτσι, αλλιώς ο σκοπός είναι να δώσουμε μια γενική εικόνα για τις λειτουργίες. Και όταν, για παράδειγμα, χρειάζεται να εμπλουτίσουμε τη συλλογή μας, ποια είναι έτσι η διαδικασία που ακολουθείτε, πώς επιλέγετε, για παράδειγμα, ένα καινούριο βιβλίο, μια καινούργια συλλογή, έναν καινούριο ψηφιακό υλικό. Σύντομα και περιεκτικά. Κάθε βιβλιοθήκη έχει τις δικές της πολιτικές και πρακτικές. Εδώ στη Βιβλιοθήκη του Πανεπιστημίου Κύπρου η πρακτική είναι ότι υπάρχει ένα συγκεκριμένο κονδύλι το οποίο διαμοιράζεται στα τμήματα. Μάλιστα. Και το κάθε τμήμα έχει την ευχέρεια και την υποχρέωση, αν θέλετε, να προτείνει τα βιβλία που χρειάζονται για τις συγκεκριμένες σπουδές που παρέχει. Παράλληλα, η βιβλιοθήκη δίνει τη δυνατότητα σε όλους τους χρήστες της, είτε αυτή είναι ακαδημαϊκή, είτε διοικητικό προσωπικό, είτε εξωτερικά μέλη, να προτείνουν κάποιο βιβλίο ή κάποιο άλλο υλικό που θεωρούν ότι θα έπρεπε να έχει η βιβλιοθήκη. Και να πούμε επίσης ότι η δική μας βιβλιοθήκη έχει μια ομάδα ανάπτυξης συλλογής, η οποία επιλαμβάνεται όλων αυτών των θεμάτων. Όλα αυτά φυσικά έχουν να κάνουν και με τον προϋπολογισμό. Μάλιστα, πάντοτε. Ναι. Με την ψηφιακή εποχή, λοιπόν, έχει να επηρεάζει πλέον κάθε πτυχή της ζωής μας. Οι βιβλιοθήκες δεν αποτελούν πλέον εξαίρεση. Η τεχνολογία έχει αλλάξει τον τρόπο που οι βιβλιοθηκονόμοι οργανώνουν την πληροφορία, που εξυπηρετούν τους χρήστες και που προσφέρουν τις υπηρεσίες τους. Πώς η τεχνολογία έχει επηρεάσει το ρόλο του βιβλιοθηκονόμου και ποιες είναι οι κυριότερες ψηφιακές υπηρεσίες που προσφέρει σήμερα μια βιβλιοθήκη? Όπως είπαμε και προηγουμένως, η τεχνολογία έχει επαναπροσδιορίσει το επάγγελμα του βιβλιοθηκονόμου, αφού πλέον έχει εισαγάγει ηλεκτρονικών και ψηφιακών υλικών που χρειάζεται ειδική μεταχείριση, νέα συστήματα και λογισμικά και νέες υπηρεσίες. Ποιες είναι οι κυριότερες ψηφιακές υπηρεσίες που παρέχουμε? Σύγχρονα συστήματα και εφαρμογές, ακόμη και για κινητά τηλέφωνα, πλέον χρησιμοποιούνται στις βιβλιοθήκες. Πρόσβαση για εντοπισμό του βιβλίου. Ένα για παράδειγμα που έχουμε φτιάξει εμείς εδώ είναι για εντοπισμό του βιβλίου. Αλλά επειδή πλέον είναι πάρα πολύ συχνή χρήση των κινητών τηλεφώνων, πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη και πώς εμφανίζονται στα κινητά τηλέφωνα. Είναι η πρόσβαση σε επιστημονικές βάσεις δεδομένων και ηλεκτρονικά περιοδικά, η ψηφιοποίηση του υλικού, τα ιδρυματικά αποθετήρια, αυτοματοποιημένους τρόπους δανεισμού και επιστροφών από τους ίδιους τους χρήστες, εξατομικευμένη πρόσβαση σε πηγές και δεδομένα, χρήση της τεχνικής νοημοσύνης και πολλά άλλα. Και αντιλαμβανόμαστε ότι υπάρχει ανάγκη πλέον για εκπαίδευση του κοινού σε αυτόν τον ψηφιακό γραμματισμό, επιμόρφωσης, εκπαίδευσης, ώστε να μπορούν να χρησιμοποιήσουν αυτά τα συστήματα. Ποιος είναι ο ρόλος του βιβλιοθηκονόμου σε αυτόν τον τομέα? Ναι, υπάρχει ανάγκη για εκπαίδευση του κοινού, όμως θα έλεγα ότι πρώτα υπάρχει ανάγκη για εκπαίδευση πρώτα του ίδιου του βιβλιοθηκονόμου, ώστε να μπορέσει να εκπαιδεύσει το κοινό. Ο βιβλιοθηκονόμος παρέχει εκπαιδευτικά σεμινάρια, φτιάχνει οδηγούς υποστήριξης στη χρήση ψηφιακών εργαλείων και γενικότερα προάγει την κριτική ικανότητα αξιολόγησης της πληροφορίας.
Γενικότερα συζητήσαμε πολύ αυτό το κομμάτι με την ανάπτυξη της τεχνολογίας. Πώς βλέπετε το μέλλον των φυσικών βιβλίων σε σχέση με τα ηλεκτρονικά? Γιατί μιλούμε για βιβλιοθήκη. Βιβλία, φυσικό βιβλίο. Εσείς το ξέρετε καλύτερα ως συγγραφέας ότι είναι πολύ διαφορετικό να διαβάζω το βιβλίο μου στο χέρι από το να το διαβάζω στην οθόνη ενός υπολογιστή. Είναι ένα άλλο αγαπημένο μου θέμα, στο οποίο έχω γράψει αρκετά άρθρα. Ένα άρθρο συγκεκριμένα ονομαζόταν Βροντόσαυροι και βιβλιοθήκες. Μάλιστα. Διότι από τη δεκαετία του 70 κάποιοι ειδικοί, βλέποντας την ανάπτυξη της τεχνολογίας, προέβλεπαν ότι μέχρι το 2000, έλεγαν αυτοί, δεν θα υπάρχουν βιβλία και βιβλιοθήκες, θα είναι μουσιακά αντικείμενα, όπως πας σε ένα μουσείο να δεις ένα βροντόσαυρο που δεν υπάρχει πλέον. Μάλιστα. Έτσι θα πηγαίνεις να βλέπεις ένα βιβλίο. Λοιπόν, όλοι αυτοί διαψεύστηκαν. Παρόλο που βλέπουμε την ραγδαία ανάπτυξη της τεχνολογίας, το παλιά είχαμε την τηλεόραση που έλεγαν ότι απειλούσε το βιβλίο, βιντεοκασέτες. Το βιβλίο να αντέχει στον χρόνο. Το βιβλίο, ναι, το γενικό συμπέρασμα ότι είναι το βιβλίο είναι πολύ ανθεκτικότερο από όσο προέβλεπαν. Άρα στο άμεσα προβλεπτό μέλλον τα φυσικά βιβλία θα συνεχίσουν να υπάρχουν. Αλλά δεν πρέπει να παραβλέπουμε ότι τα ηλεκτρονικά κερδίζουν συνεχώς έδαφος λόγω της εύκολης χρήσης τους και της ταχύτητας πρόσβασης που παρέχουν, αλλά και της γενικότερης νοοτροπίας των νεαρών που είναι μπροστά συνέχεια από μία οθόνη. Αλλά ναι, το έντυπο επιδεικνύει μια απίστευτη ανθεκτικότητα, διαψεύδοντας πολλούς ειδικούς που προέβλεπαν την εξαφάνιση του εδώ και δεκαετίες. Εσείς ως βιβλιοθηκονόμος ή γενικότερα οι βιβλιοθηκονόμοι, ποιος είναι ο ρόλος τους απέναντι στην υπεράσπιση του βιβλίου? Δηλαδή, τι θεωρούμε ότι οι βιβλιοθηκονόμοι πρέπει να μεταδώσουν στο κοινό τους ώστε να αγαπήσει περισσότερο το βιβλίο, να αντιληφθεί τη σημαντικότητα του να το διαβάζει κρατώντας το στα χέρια και όχι μπροστά από μια οθόνη? Εμείς μεγαλώσαμε με το έντυπο βιβλίο, το αγαπήσαμε, το αγαπούμε. Θεωρώ ότι δεν πρέπει να εστιάσουμε στη μορφή του υλικού, αλλά στο περιεχόμενο. Δηλαδή είναι εξίσου χρήσιμο αν κάποιος διαβάσει ένα καλό λογοτεχνικό. Ας το διαβάσει από το τάμπλετ, αν είναι να το διαβάσει, ή από το τηλέφωνο. Αλλά ας το διαβάσει. Ας το διαβάσει, ναι. Ας μην κολλήσουμε στη μορφή του υλικού. Ναι, νομίζω δεν πρέπει να μπούμε σε αυτή τη διαλκυστίνδα. Όπως είπαμε και πριν, οι βιβλιοθήκες σήμερα δεν είναι ένας απλός χώρος φύλαξης βιβλίων, αλλά είναι ζωντανά κέντρα μάθησης, πολιτισμού και κοινωνικής συμμετοχής. Ο ρόλος του βιβλιοθηκονόμου επεκτείνεται πέρα από την οργάνωση των συλλογών. Περιλαμβάνει, είχαμε πει και πριν, την υποστήριξη διαφορετικών κοινωνικών ομάδων, την πρόθεση της διαβίου μάθησης και τη συνεργασία με άλλους επαγγελματίες και φορείς πολιτισμού. Πώς ο βιβλιοθηκονόμος μέσα από την καθημερινή του δράση υποστηρίζει διαφορετικές κοινωνικές ομάδες όπως τους μαθητές, φοιτητές, ηλικιωμένους ή και άλλους ευάλωτους πληθυσμούς? Ο βιβλιοθηκονόμος παρέχει προσαρμοσμένες υπηρεσίες, εκπαιδευτικά προγράμματα, πρόσβαση σε εξειδικευμένη τεχνολογία, ενημερωτικά σεμινάρια και φροντίζει για την άρση εμποδίων στη γνώση για όλους. Είτε αυτοί είναι άτομα με κάποια αναπηρία, είτε άτομα με διαφορετική γλώσσα και κουλτούρα, όπως για παράδειγμα οι μετανάστες. Άρα έχουμε εργαλεία και έχουμε ενσωματώσει κάποιες δραστηριότητες που προσπαθούμε να άρουμε αυτά τα εμπόδια που υπάρχουν. Ναι. Πώς μπορεί μια βιβλιοθήκη να λειτουργήσει ως σύγχρονη κοινότητα μάθησης και γενικότερα ως κοινότητα παροχής γνώσης, πληροφορίας? Μια βιβλιοθήκη μπορεί να λειτουργήσει ως τέτοια, προσφέροντας ένα ανοιχτό φιλόξενο χώρο που οι πολίτες συναντώνται, μαθαίνουν, συνεργάζονται και συμμετέχουν σε διαφορετικές κοινωνικές και πολιτιστικές δραστηριότητες που οργανώνει και προσφέρει η βιβλιοθήκη. Υπάρχουν συνεργασίες με άλλους επαγγελματίες του χώρου? Δηλαδή ο βιβλιοθηκονόμος συνεργάζεται και με άλλες ειδικότητες ώστε να επιτύχει τους στόχους του? Ναι, φυσικά ένας βιβλιοθηκονόμος μπορεί σε μερικές περιπτώσεις επιβάλλεται να έχει συνεργασία και με άλλες ειδικότητες, όπως για παράδειγμα με εκπαιδευτικούς, με τεχνικούς πληροφόρησης, με φορείς πολιτισμού. Ανάλογα με τη βιβλιοθήκη, τη φύση της βιβλιοθήκης, την αποστολή που έχει να επιτελέσει, το είδος της βιβλιοθήκης. Ναι.
Πάμε τώρα σε έναν άλλον κομμάτι του ρόλου του βιβλιοθηκονόμου που έχει να κάνει με τη δεοντολογία και τις σύγχρονες προκλήσεις. Ο ρόλος του βιβλιοθηκονόμου δεν περιορίζεται, όπως αναφέραμε και προηγουμένως, στην οργάνωση και στη διαχείριση πληροφοριών. Κάθε μέρα αντιμετωπίζει ηθικές και επαγγελματικές προκλήσεις που σχετίζονται με την ελευθερία πρόσβασης στην πληροφορία, την προστασία της ιδιωτικότητας, την αντιμετώπιση της παραπληροφόρησης και την επιλογή του κατάλληλου υλικού για τις συλλογές. Ποιες είναι οι ηθικές προκλήσεις που αντιμετωπίζει ένας βιβλιοθηκονόμος σήμερα σε σχέση με την πληροφορία? Η διαχείριση της πρόσβασης σε ευαίσθητες πληροφορίες είναι, θα έλεγα, ένα σημαντικό στοιχείο που πρέπει να αναδείξουμε. Ο σεβασμός της ιδιωτικότητας, η αντικειμενικότητα, η αμεροληψία και ο σεβασμός προς όλες τις απόψεις. Η ισορροπία ανάμεσα στην ελευθερία της πληροφορίας και την προστασία των δικαιωμάτων πνευματικής ιδιοκτησίας. Αυτά, θα έλεγα, είναι οι κυριότερες ηθικές προκλήσεις που αντιμετωπίζει σήμερα ένας βιβλιοθηκονόμος. Και ποιοι είναι οι τρόποι αντιμετώπισης της παραπληροφόρησης αλλά και των ψευδών ειδήσεων στο πλαίσιο της εργασίας ενός βιβλιοθηκονόμου? Με εκπαίδευση στον έλεγχο της εγκυρότητας των πηγών, το fact-checking, την κριτική αξιολόγηση των πληροφοριών και την πρόθεση αξιόπιστων πληροφοριακών εργαλείων. Όλα αυτά, να πούμε ότι προωθούνται μέσω της πληροφοριακής παιδείας που ο βιβλιοθηκονόμος προσφέρει στους χρήστες της βιβλιοθήκης. Θεωρείτε ότι αυτό είναι μία από τις μεγαλύτερες προκλήσεις που αντιμετωπίζουν σήμερα οι βιβλιοθήκες στην Κύπρο? Ναι, σίγουρα είναι μία από τις μεγαλύτερες προκλήσεις, γιατί ζούμε σε μια εποχή που υπάρχει καταιγισμός πληροφοριών. Δεν είναι όλες έγκυρες, δεν είναι όλες αληθείς και καλείται ο χρήστης της βιβλιοθήκης, ο φοιτητής, ο κάθε ερευνητής, μέσα σε όλων αυτών των καταιγισμών πληροφοριών να επιλέξει τις σωστές και να τις χρησιμοποιήσει σωστά. Για παράδειγμα, χωρίς να υποπέσει σε κάποια σφάλματα λογοκλοπής, ναι, θα πρέπει να κάνει σωστά τις παραπομπές του, γενικότερα να χρησιμοποιεί έγκυρες πηγές. Κοιτάζοντας μπροστά τα νέα δεδομένα, το μέλλον, τις εξελίξεις, οι βιβλιοθήκες και οι βιβλιοθηκονόμοι αντιμετωπίζουν συνεχείς αλλαγές λόγω της ψηφιακής εποχής. Αναφέραμε λόγω των νέων τεχνολογιών αλλά και των συνεχιζόμενων εξελισσόμενων αναγκών της κοινωνίας. Πώς φαντάζεστε εσείς τη βιβλιοθήκη του μέλλοντος? Η βιβλιοθήκη του μέλλοντος. Τη φαντάζομαι ως ψηφιακό, δικτυωμένο, ανοιχτό και κοινωνικό κόμβο, όπου φυσικά και ψηφιακά μέσα άνθρωποι και ιδέες συνυπάρχουν σε ένα περιβάλλον συνεχούς μάθησης. Και μέσα σε αυτό το περιβάλλον, ποιος είναι ο ρόλος του βιβλιοθηκονόμου? Μέσα σε αυτό το περιβάλλον, ο βιβλιοθηκονόμος πρέπει να είναι ένας διαμεσολαβητής, παιδαγωγός, διδάσκαλος ψηφιακού γραμματισμού, εγγυητής αξιοπιστίας της πληροφορίας και γενικότερα να στηρίζει την κοινωνική ένταξη. Επειδή και εγώ είμαι έτσι θερμή υποστηριχτής της σημαντικότητας του βιβλίου, πώς μπορεί να αναδειχθεί η αξία της βιβλιοθήκης σε έναν κόσμο που όλα βρίσκονται στο διαδίκτυο και μπορείς άμεσα να βρεις την πληροφορία μέχρι να πεις κρεμμύ? Σωστό. Η εύκολη πρόσβαση στην πληροφορία που προσφέρουν μηχανές αναζήτησης όπως η Google ή η τεχνητή νοημοσύνη, τώρα είναι της μόδας το ChatGPT, το AI κλπ. Πρέπει πάντα να ελέγχονται, αφού δεν αντλούν τα δεδομένα τους πάντα από έγκυρες πηγές και αν γίνει αυτό μπορεί να εκθέσουν ανεπανόρθωτα το χρήστη. Αντίθετα, η βιβλιοθήκη φιλτράρει τα δεδομένα, διασφαλίζει την ποιότητα και προσφέρει την πληροφορία που είναι αξιόπιστη και οργανωμένη και δεν αρκείται μόνο στην ποσότητα αλλά στην ποιότητα. Όλα όμως, ξεκινούν από την κριτική σκέψη που πρέπει να έχει και να καλλιεργεί ο καθένας από εμάς. Και αυτό είναι θέμα παιδείας, το οποίο μας παίρνει σε άλλες συζητήσεις και σε άλλα θέματα. Εσείς ως επαγγελματίας του κλάδου, με τόση εμπειρία, με τόση πολυετή προσφορά, ποια σύμβουλη θα δίνετε σε κάποιον ο οποίος σκέφτεται να ακολουθήσει το επάγγελμα του βιβλιοθηκονόμου? Θα του έλεγα να ακολουθήσει το συγκεκριμένο επάγγελμα μόνο αν αγαπά την γνώση, αν του αρέσει να βοηθά τον συνάνθρωπό του. Αν το κάνει αυτό να είναι διαρκώς περίεργος, δηλαδή να ψάχνει τα πράγματα, να μαθαίνει, να είναι δεκτικός στις εξελίξεις και τις νέες τεχνολογικές αλλαγές. Υπάρχουν προοπτικές επαγγελματικής ανέλυξης στον κλάδο? Θα έλεγα πως ναι. Το επάγγελμα θεωρώ ότι έχει κάνει έναν κύκλο, έχει κάνει μια κοιλιά, να το πούμε έτσι, σε κάποια φάση.
Αυτή τη στιγμή, από ό,τι γνωρίζω, εδώ και αρκετά χρόνια δεν βγαίνουν βιβλιοθηκονόμοι από τις σχολές βιβλιοθηκονομίας, τουλάχιστον της Ελλάδας που γνωρίζουμε. Και ενώ η ζήτηση για βιβλιοθηκονόμους υπάρχει, βλέπουμε ότι αυξάνονται ραγδαία και τα πανεπιστήμια στην Κύπρο, τα οποία είναι υποχρεωμένα να έχουν βιβλιοθήκες και βιβλιοθηκονόμους. Οπότε πιστεύω ότι σε αυτή τη χρονική περίοδο υπάρχει ζήτηση και είναι καλή επιλογή το συγκεκριμένο επάγγελμα. Και υπάρχει κάτι το οποίο θα θέλατε έτσι να γνωρίζει το κοινό που μας ακούει, που ίσως δεν καταλαβαίνει για το επάγγελμα του βιβλιοθηκονόμου, εκτός από όλα αυτά που αναφέραμε, τα προσόντα. Υπάρχει κάτι το οποίο χρειάζεται, για παράδειγμα, να επαναλαμβάνετε πολλές φορές μέσα από τα άρθρα σας για το τι είναι βιβλιοθηκονόμος, τι είναι αυτό που ίσως το κοινό δεν καταλαβαίνει για αυτό το επάγγελμα. Ότι το επάγγελμα ξεπερνά κατά πολύ το βιβλίο και τη βιβλιοθήκη. Είναι η διαχείριση της τεχνολογίας, η διαχείριση ανθρώπων, γνώσης και αξιών. Είναι αυτό που λέω πολλές φορές. Κάποιοι νομίζουν ότι, για παράδειγμα, σε ένα σχολείο έχουμε βιβλιοθήκη. Και προσπαθώ να εξηγήσω ότι η βιβλιοθήκη δεν είναι τα βιβλία στα ράφια. Αυτή η αίθουσα που έχετε εκεί, που την ονομάζετε βιβλιοθήκη, δεν είναι ακριβώς βιβλιοθήκη, είναι ένα βιβλιοστάσιο. Είναι γράφια με βιβλία. Η βιβλιοθήκη είναι ένας ζωντανός οργανισμός που προποθέτει πάρα πολλά άλλα πράγματα, τα οποία αναφέραμε και προηγουμένως. Αν μπορούσατε να αλλάξετε κάτι σήμερα στις βιβλιοθήκες της Κύπρου, να πάμε στο τοπικό επίπεδο, τι θα ήταν αυτό? Θα ήθελα περισσότερη εξωστρέφεια από τις βιβλιοθήκες, καινοτομία και ουσιαστική στήριξη της διαβίου μάθησης όσον αφορά τις βιβλιοθήκες αυτές καθ' αυτές. Τώρα, όσον αφορά την πολιτεία, θα ήθελα να μπορούσε να κατανοήσει καλύτερα το σημαντικό ρόλο των βιβλιοθηκών και να τις στήριζε περισσότερο και με πιο ουσιαστικό τρόπο. Μάλιστα. Κύριε Καπανδρέου, εγώ θέλω να κλείσω έτσι με κάποια δική σας προσωπική εμπειρία, η οποία θέλετε να μοιραστείτε μαζί μας, η οποία σας έχει μείνει αξέχαστη. Ήσασταν και από τα πρώτα άτομα τα οποία εργάζονταν και εργάζονται στη βιβλιοθήκη του Πανεπιστημίου Κύπρου. Υπάρχει έτσι κάποια εμπειρία από τη δουλειά σας, η οποία είναι έτσι στο μυαλό σας συνεχώς, σας εμπνέει, σας καθοδηγεί, σας... Ναι, έχω ζήσει πάρα πολλές εμπειρίες όλα αυτά τα χρόνια που εργάζομαι στη βιβλιοθήκη. Μια από τις εμπειρίες που θα μου μείνουν αξέχαστες και η οποία θα την αναφέρω γιατί επιβεβαιώνει τη δύναμη και την ποικιλότροπη παρέμβαση της βιβλιοθήκης στην κοινωνία είναι η ακόλουθη που θα διηγηθώ τώρα. Λοιπόν, στις αρχές της δεκαετίας του 2000, στη Βιβλιοθήκη του Πανεπιστημίου Κύπρου, πρωτοπορώντας, στήσαμε το πρώτο εργαστήριο ψηφιοποίησης. Ένα από τα πρώτα μας έργα ήταν η ψηφιοποίηση του αρχείου του Συνδέσμου Αγωνιστών ΕΟΚΑ ΣΥΜΑΕ. Όταν λοιπόν ολοκληρώθηκε το έργο, το παρουσιάσαμε σε μια ειδική εκδήλωση, αλλά και στον τύπο, με άρθρα που γράψαμε. Λίγες μέρες αργότερα, τον Ιούνιο του 2009, έλαβα εγώ προσωπικά ταχυδρομικώς ένα πακέτο στο γραφείο μου. Ήταν ένα δέμα από την Ιρλανδία και συγκεκριμένα από το Δουβλίνο. Αποστολέας ήταν ένα όνομα Hillary Coral, αν θυμάμαι καλά, η οποία ήταν άγνωστη σε μένα, δεν την γνώριζα. Και ανοίγοντας το πακέτο, έτσι μείναμε άναυδοι, αφού μέσα σε αυτό βρήκαμε έναν πανό από την εποχή του αγώνα της ΕΟΚΑ, καθώς και μεγάλων αριθμών αυθεντικών εγγράφων και προκηρύξεων και φυλαδίων της εποχής του 55-59. Καλέσαμε φυσικά τους καθηγητές από το Τμήμα Ιστορίας και το αξιοποιήσουμε για να δούμε, είδαμε ότι όντως ήταν αυθεντικά. Με τη βοήθεια του διαδικτύου κατάφερα να εντοπίσω τη δωρήτρια, την αποστολέα, ναι, η οποία μου είπε ότι μας βρήκε το υλικό κάνοντας μια εκκαθάριση ενός παππού σε ένα σπίτι μου. Ζούσε κάποιος γέρος, ήταν απόστρατος του Βρετανικού στρατού, ο οποίος είχε υπηρετήσει στην Κύπρο κατά τη διάρκεια του αγώνα της ΕΟΚΑ και προφανώς τα μάζεψε. Τα πήρε μαζί του στην Ιρλανδία όταν έφυγε από την Κύπρο. Η συγκεκριμένη γυναίκα ευτυχώς δεν πήγε να τα πετάξει όπως θα έκανα στις περισσότερες των περιπτώσεων, αλλά θεώρησε ότι θα ήταν καλά να τα δώσει κάπου που θα τα αξιοποιούσα. Άρα, ψάχνοντας το διαδίκτυο, όπως μου ανέφερε και η ίδια, είδε ότι η Βιβλιοθήκη του Πανεπιστημίου Κύπρου ασχολείται με το συγκεκριμένο θέμα. Που κάναμε τις αναρτήσεις που είπαμε προηγουμένως για το ΣΥΜΑΕ. Είδε ότι εγώ υπέγραφα κάποια από τα άρθρα και αποφάσισε να με εντόπισε και αποφάσισε να μου τα στείλει εμένα προσωπικά. Έτσι, από το πουθενά ήρθε και μας βρήκε ένας μικρός ιστορικός θησαυρός, ο οποίος σήμερα
βρίσκεται στο αποθετήριο Λύκηθος της Βιβλιοθήκης του Πανεπιστημίου Κύπρου. Όμως η ιστορία έχει συνέχεια. Αφού βιώσαμε αυτόν το ωραίο το περιστατικό, είχα γράψει τότε έναν άλλον άρθρο με τίτλο «Βιβλιοθήκη έχεις πακέτο». Ήταν όπως την εκπομπή, που έρχεται ένα πακέτο και σε βρίσκει από το πουθενά. Ακριβώς. Λοιπόν, το άρθρο αυτό έκανε αίσθηση και αναδημοσιεύτηκε και σε εφημερίδες σε Ελλάδα και Κύπρο. Οπότε μετά από λίγο καιρό με παίρνει κάποιος καθηγητής ενός πανεπιστημίου που δίδασκε βιβλιοθηκονομία στην Ελλάδα και ζήτησε την άδεια μου να χρησιμοποιήσει το άρθρο αυτό σε ένα από τα μαθήματά του, θέλοντας, όπως μου είπε, να δείξει την ευαισθησία που έχουν κάποιοι λαοί για την προστασία του αρχαιακού υλικού, σε αντίθεση με εμάς, Ελλάδα και Κύπρο, που, όπως μου είπε, το πιθανότερο ήταν αν τα έβρισκε μια γυναίκα θα τα πετούσε. Τώρα δεν να κάτσω να κάνω. Αλλά αυτή η κοπέλα μπήκε στον κόπο, έψαξε, μας βρήκε και μας τα έστειλε. Λοιπόν, αυτή είναι μια εμπειρία που βλέπεις ότι έχει αλυσιδωτές αντιδράσεις και είναι κάτι σίγουρα που όταν το σκέφτομαι με ικανοποιεί, γιατί βλέπουμε ότι η μία πράξη της ψηφιοποίησης έφερε την δωρεάν, η δωρεά έφερε την αρθρογραφία, η οποία μετά αξιοποιήθηκε σε ένα μάθημα. Σε πανεπιστήμια και ουσιαστικά αυτό σημαίνει αυτό και που ονομάζουμε και μεταγνώση και αξιοποίηση του αρχαιακού υλικού και των συλλογών και όλα αυτά τα οποία είναι μέσα στο σύγχρονο ρόλο της βιβλιοθήκης σήμερα. Κύριε Καπανδρέου, πραγματικά σας ευχαριστούμε θερμά, ιδιαίτερα έτσι για το κλείσιμο με αυτόν την προσωπική ιστορία η οποία αναδεικνύει όλα αυτά που έχουμε μπει έτσι σε έναν λογοτεχνικό ύφος το οποίο σας ταιριάζει. Πραγματικά σας ευχαριστούμε για τη σημερινή συμμετοχή, για αυτήν την εμπεριστατωμένη ανάλυση, καθώς και όλες αυτές τις απόψεις και τις τεκμηριωμένες απόψεις σας που μοιραστήκατε μαζί μας. Μέσα από τη συζήτηση μας το κοινό είχε την ευκαιρία να αντιληφθεί με μεγαλύτερη σαφήνεια τη σύγχρονη επιστημονική και επαγγελματική διάσταση του ρόλου του βιβλιοθηκονόμου, τους στρατηγικούς στόχους και τις προκλήσεις που έχει σήμερα το επάγγελμα, καθώς και τον τρόπο με τον οποίο η προσωπική σας φιλοσοφία και η επιστημονική σας δέσμευση στη γνώση διαμορφώνουν την καθημερινή σας πρακτική στη Βιβλιοθήκη του Πανεπιστημίου Κύπρου. Ελπίζουμε ότι οι συμβουλές και οι εμπειρίες που παρουσιάσατε θα αποτελέσουν πηγή έμπνευσης για όσους επιθυμούν να ακολουθήσουν το συγκεκριμένο επαγγελματικό μονοπάτι και θα προσφέρουν στο κοινό μια ολοκληρωμένη εικόνα για τον κοινωνικό και πολιτιστικό ρόλο των βιβλιοθηκών. Εγώ σας ευχαριστώ, σας εύχομαι καλή συνέχεια και καλή επιτυχία στα πολύ ενδιαφέροντα podcast που ετοιμάζετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας σε ένα άλλο επεισόδιο της σειράς podcast της Βιβλιοθήκης του Πανεπιστημίου Κύπρου Ανάλεκτα Γνώσης. Η σημερινή μας συζήτηση ανέδειξε τη σύνθετη και πολυδιάστατη φύση του ρόλου του βιβλιοθηκονόμου στη σύγχρονη κοινωνία, τις επαγγελματικές και δεοντολογικές προκλήσεις που αντιμετωπίζει, καθώς και τη σημασία της συνεχούς εκπαίδευσης και της προώθησης της γνώσης σε όλες τις κοινωνικές ομάδες. Η Βιβλιοθήκη του Πανεπιστημίου Κύπρου παραμένει ένας θεσμός ανοιχτός στη γνώση και τον διάλογο, φιλοξενώντας στο στούντιο άτομα με όραμα, δημιουργικότητα και δέσμευση στην επιστημονική και πολιτιστική πρόοδο. Με τις υποδομές, τις συλλογές και τις υπηρεσίες της συνεχίζει να λειτουργεί ως κόμβος πληροφόρησης, μάθησης και κοινωνικής συμμετοχής, προωθώντας τη διαβίου μάθηση και την φιλαναγνωσία. Όπως υπογράμμισε και ο Φράνσις Μπέικον, η γνώση είναι δύναμη. Ας συνεχίσουμε λοιπόν να την αναζητούμε, να την τεκμηριώνουμε και να τη μοιραζόμαστε ώστε να συμβάλλουμε στην ανάπτυξη μιας κοινωνίας βασισμένης στη γνώση και την επιστήμη. Σας ευχαριστούμε πολύ.